Πάντελη και αήτης αιώνας των αιώνων, δόξα σοι ο Θεός η ελπίσιμο, δόξα σοι. Δόξα Πατρί Κύριε και για την Πνεύμα και για τους αιώνας των αιώνων, Κύριε Ρέσον, Κύριε Ρέσον, Κύριε Ρέσον, Πάτερ Άγιε, ευλόγησον. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, ο αληθινός των ημών της πρεσβείας, παρακαλώντας φίλης ημών Θεοδόρ και υπάρθεν Μαρίας, δυνάμει του Θεού και ζώου Κύριου Σταυρού προστασίες των τιμίων ευλογιών Θείων Αίλων δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίες του τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμιου αρτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξου Ηγωμένων Προσκόλων, των Αγίης Πατρονιμών και Οικουμενικών, μεγάλων δασκάλων και αρχών Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Δολοφνίου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου του Κυρίου Πατριαρχών Αλεξανδρίας Νικολάου του Εμμύρης, Σπυρινός Επιστόμου Δρυμίστοντος και Νεκταρίου του Αναπόδεως των Θαυματουργών, των Οσίων και των Προκορινών Αντωνίου του Μεγάλου Φιμίου Παϊσίου Σαββατίας Μερκάτρου και Θράσιου Φερεντουάτου, της Αγίας Εδόξεως ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής, Εκατερινής της Πασό Βαρβάρας και Μαρικής Μεομάρτυρος, Φιλοθέης της Αθηναίας Ειρήνης της Χρυσοβαλάντου, αξιοθήκαμε και σήμερα να απολαύσουμε αυτή την ωραία πνευματική πανδεσία, εμείς τουλάχιστον ή ολίγοι που φιλοσοφούμε τη ζωή και την εννοούμε κατά το πνεύμα της Εκκλησίας μας ότι είμαστε εδώ γιατί το θέλει εκείνος και όχι με την αξία μας. Και το ότι ακολουθούμε εκείνο που μας παρέδωσαν οι Άγιοι Πατέρες με μεγάλη μας τιμή και μεγάλο χάρισμα από το Θεό. Να το εκτιμήσουμε αυτό. Δεν είμαστε άξιοι. Αλλά όπως έχω πει και άλλη φορά, το ότι είμαστε στο Πάτριο Ορτολόγιο και μέσα στη σωστική Κιβωτό, δεν θα πει ότι πήραμε το χαρτί να εισαχθούμε στον παράδεισο, στη Βασιλεία των Ουρανών, αν δεν γράψουμε και στο βιβλίο της ζωής μας έργα άξια της χάριτος της οποίας μας δόθηκε από τον Θεό. Ευχαριστούμε λοιπόν την Παναγία μας που και σήμερα αξιοθήκαμε αυτή την πνευματική πανδεσία και ο ψάρτης μας το αναλόγιο κράτησε πάρα πολύ καλά τον ήχο σήμερα, ο οποίος είναι ο βαρύς ήχος, λίγο δύσκολος και μας ανέβασε λίγο και χρειάζεται και η μελωδία να συμβάλλει στην κατάνοιξη. Όχι οι φωνές πολλές φορές εξαπολύουμε από ενθουσιασμό, αλλά οι φωνές οι σωστές, οι κατανοικτικές συνοδεύουν την προσευχή μας και την κάνουν πιο ωραία την προσευχή για να αναβαίνει προς τον ουρανό και να επικοινωνούμε με το Θεό. Σήμερα, πριν πω λίγα λόγια για την Ευαγγελική περικοπή, η ανάγκη με κάνει εκ των πραγμάτων, διότι βλέπω στα μυστήρια που εκτελούμε της Εκκλησίας μας το βάπτισμα και το γάμο κυρίως, να γίνεται με κοσμικό φρόνημα. Δηλαδή, το μυστήριο του βαπτίσματος και του γάμου περιέχουν κοινωνικότητα, γιατί μετά θα πάμε σε μια ταβέρνα να φάμε, να πιούμε, να τραγουδήσουμε και οι κοσμικοί να χορέψουμε κιόλας. Αλλά όμως μέσα στην Εκκλησία επιτελείται μυστήριο. Δεν είναι κοινωνικό γεγονός. Αναγκάζομαι σήμερα να κάνω μια μικρή παρέκκληση από το Ευαγγελικό κήρυγμα, γιατί είναι απαραίτητη προϋπόθεση σε αυτή να αναφερόμαστε και σε αυτά τα πράγματα
Και να σας πω και το άλλο, το εξίσου δυνατό και τρανταχτό, ότι όταν πρόκειται να πάτε να πάρετε πράγματα εκείνα τα απαραίτητα για τη βάπτιση του παιδιού σας, να επιλέγετε εσείς, όχι ό,τι σας δίνει το εμπόριο. Μια λαμπάδα αυτή ταπεινή και απέριτη με ένα τούλι και να έχει την εικόνα του Χριστού της Παναγίας ή το όνομα του παιδιού το οποίο θα βαπτιστεί. Βλέπω πολλές φορές και δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Κλείνω τα μάτια. Κάνω πως δεν βλέπω. Μέσα στη λαμπάδα του παιδιού να κρέμεται στο τούλι ένα κουνέλι. Ή ένα άλλο ζώο. Αυτό ξεφεύγει. Το μυστήριο του βαπτίσματος έχει την εξής έννοια, ότι ο βαπτιζόμενος έρχεται στην Εκκλησία του Χριστού να γίνει μέλος της Εκκλησίας, να υιοθετηθεί και να γίνει κατά χάρη παιδί του Χριστού. Φοβερό μυστήριο. Τι θέλουν τα κουνέλια και οι λαγοί πάνω στη λαμπάδα και τα άλλα, τα οποία είναι τόσο το έξοδο, τα έξοδα που κάνετε, βίντεο, φωτογραφίες. Δεν είμαι αντίθετος με αυτά. Αλλά δίνετε του κόσμου τα λεφτά, ενώ σκέπτεστε να κάνετε το μυστήριο του γάμου και του βαπτίσματος, γιατί θα ξοδευτείτε. Λάθος. Η νοοτροπία ημών των Ελλήνων. Έλα να κάνεις το γάμο σου. Πηγαίνουν τα παιδιά μας σήμερα και στεφανώνονται. Τι στεφανώνονται, δεν είναι στεφανώμα αυτό. Γίνεται μια συμβολιογραφική πράξη στο Δημαρχείο και δεν έχει καμία σχέση με το μυστήριο. Και δεν έρχονται στην Εκκλησία να μην ξοδέψουν. Γιατί να ξοδέψεις? Βρες μια Εκκλησία, κανένα έξοδο. Απολύτως κανένα. Φέρε τα απολύτως δικά σου πρόσωπα, πηγαίνετε και σε ένα κέντρο, δώστε ένα χρηματικό ποσό ανεκτό, το οποίο αντέχετε, και να ευχαριστηθείτε και να κάνετε το γάμο και να σας ευλογήσει ο Θεός και να θεμελιώσει την οικογένειά σας. Το μυστήριο του γάμου. Αλλά πρέπει να το νιώθετε κιόλας μέσα σας. Τι πηγαίνετε στο Δημαρχείο? Μα θα μου πει κάποιος σούπερ ορθόδοξος μέσα εδώ, γιατί αυτούς τους σούπερ ορθόδοξους δεν τους πάω καλά. Ας είναι και εδώ στον χώρο μου. Θα μου πεις, πάτερ, υπάρχει κανείς εδώ στον χώρο μας που να πηγαίνει στο Δημαρχείο να κάνει γάμο? Ναι. Ναι. Υπάρχουν. Βέβαια, εκ των παιδιών μας. Αλλά την ανοχή των γονέων, αλλά και πολλάκις, διότι οι γονείς δεν ανέτρεψαν τα παιδιά τους σωστά, εν παιδεία και νοχθεσία Κυρίου, να τα εμπνεύσουν ότι αυτό το πράγμα δεν είναι πράγμα, είναι μυστήριο, άπιαστο. Έπειτα το άλλο το οποίο ήθελα να τονίσω, επί των ημερών μας, υπάρχουν μερικοί στον χώρο μας που κάθε ξαναβαπτίζουν τα παιδιά, εάν έχουν βαπτιστεί με το νέο και δεν πήγαν ολόκληρα στην Κολυμβήθρα. Φοβερό έγκλημα αυτό, προσέξτε, μην πέστε στην παγίδα. Και το στηρίζω αυτό στα λόγια της Εκκλησίας μας. Η Θεία Χάρις, η τα ασθενή θεραπεύουσα και τα ελείποντα αναπληρούσα. Η Θεία Χάρις, κάτι το οποίο δεν έκανε ο παπάς σωστά, γιατί δυστυχώς περισσότεροι κληρικοί σήμερα τι να το κάνουμε τώρα, πώς να το κάνουμε, να το κρύψουμε, αφού φαίνεται είναι φανερό. Δεν έχουν συνείδηση του μυστηρίου το οποίο εκτελούν και δεν έχουν νερό στην Κολυμβήθρα. Και παίρνουμε το χέρι και το ραντίζουν το παιδί. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, ο οποίος έζησε πολύ πριν την αλλαγή του ημερολογίου, μας λέγει ότι και τότε υπήρχαν ιερείς οι οποίοι δεν ήταν άξιοι του καθήκοντός των και δεν εβάπτιζαν τα παιδιά όπως πρέπει να τα βουτάν όλα στην Κολυμβήθρα. Αλλά ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός στη συνέχεια δεν τονίζει ότι αυτά τα παιδιά πρέπει να ξαναβαπτίζονται. Τα λέω για μερικούς ανθρώπους οι οποίοι κινδυνεύουν να πέσουν στην παγίδα από το σούπερ. Αυτοί οι σούπερ θα μείνουν έξω, να το ξέρετε. Σας το λέω εγώ. Ο Άγιος Κοσμάς δεν λέγει τα παιδιά να ξαναβαπτίζονται. Αυτό είναι έγκλημα. Είναι βλασφημία στο Άγιο Πνεύμα. Σας το λέω εγώ. Και αυτοί που αποφαίνονται για αυτά τα πράγματα, τώρα θα μου επιτραπεί να το πω, ομοιάζουν σαν αυτόν ο οποίος είναι χασάπης
και πάει να κάνει εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς. Είναι φοβερό το θέμα. Δεν μπορεί οποιοδήποτε να γνωματεύσει περί αυτού του ζητήματος και να αποφανθεί και να αποφασίσει. Τέλος, για το ιεροβάπτισμα, πολλά έχουμε να πούμε, γιατί είναι φοβερό να γίνεις παιδί του Χριστού. Αυτή τη στιγμή ανοίγουν τα ουράνια, επικοινωνούν οι άγγελοι με τους ανθρώπους, γιατί αυτός ο βαπτιζόμενος γίνεται κατά χάρη παιδί του Θεού. Αλλά και στον γάμο, ακόμη περισσότερο, οι άνθρωποι ερχόμαστε στην Εκκλησία, ερχόμαστε, λες, και πηγαίνουμε σε ένα κοινωνικό γεγονός. Πάμε στα κομμωτήρια. Να πάτε, εντάξει, να γίνετε πιο όμορφες, ευλογημένα. Αλλά το παρακάνουμε. Και έρχεσαι κάποια φορά, το βγάζετε και εσείς όλο έξω και μετά βλέπετε τον παπά, εντρέπεστε, ρίχνετε κανένα μαντιλάκι. Γιατί? Αυτό είναι υποκρισία. Όπως είσαι θα έρθεις. Τι σου ωραία, πήρε και στο κομμωτήριο. Αν ντρέπεσαι τον ιερέα για να μπει στην Εκκλησία, θα πει ότι κάτι δεν είναι σωστό. Αυτό το σωστό να το διορθώσεις πριν έρθεις στην Εκκλησία. Υπάρχουν φορέματα ωραία, πριν να αγοράσεις. Και φθηνά, να ντυθείς ωραία, ποιος σε εμποδίζει? Πήγαινε και στο κομμωτήριο. Ένας άνθρωπος, τι θέλεις να ομοιάσεις τις έρθνες με όλο τον κόσμο? Εμείς οι χριστιανοί ζούμε μέσα στον κόσμο, αλλά πρέπει να ζούμε όχι όπως ο άλλος ο κόσμος, αλλά όπως θέλει ο Χριστός. Και τώρα τελειώνοντας, γιατί μια κυριακάτικη ομιλία είναι πολύ περιορισμένος ο χρόνος και δεν μας επιτρέπεται να πούμε πολλά, αλλά επιγραμματικά θα δούμε και για την σημερινή ευαγγελική περικοπή. Μας λέγει ο Κύριος ότι εκείνο το οποίο εσύ μισείς, να μην το κάνεις στους άλλους ανθρώπους. Και ότι ο Χριστός είναι Χριστός επί αμαρτωλούς και πονηρούς και αδίκους και δίνει τη χάρη Του. Και εσύ ο χριστιανός οφείλεις, εφόσον ο Κύριος εσυγχώρεσε τους σταυρωτάς Του, οφείλεις και εσύ να συγχωρήσεις τον αδελφό σου. Αυτό τονίζεται από το Ευαγγέλιο, γιατί αποτελεί κριτήριο για να εισέλθουμε εκεί. Γιατί το χαρτί στο οποίο θα προσκομίσουμε περνώντας την πόρτα της Βασιλείας των Ουρανών, αν περιέχει σκληρότητα στην καρδιά μας, τότε η πόρτα είναι ερμητικά κλειστή, δεν πρόκειται να ανοίξει. Εάν η καρδιά μας έχει συγχωρήσει ακόμα και τον εχθρό μας, να ξέρετε, σας το λέω εγώ γιατί το λέει το Ευαγγέλιο, να ξέρετε ότι έχουμε πολύ μεγάλη ελπίδα να μας συγχωρέσει ο Θεός πλήθος αμαρτιών και να πάρουμε τον παράδεισο δωρεάν. Είναι μερικά πράγματα για τα οποία αγωνιζόμαστε μια ζωή ολόκληρη και δεν μπορούμε να κατορθώσουμε εκείνο το οποίο θέλουμε να κατορθώσουμε στο τέλος της ζωής μας, στο μυστήριο του θανάτου, και να πάμε στην άλλη ζωή και να περάσουμε την πόρτα του παραδείσου. Κάνουμε μετάνοιες, αγρυπνίες, αγίες κοινωνίες, προσευχές, και όταν μας λείπει αυτό το παραμικρό, όλα χάνονται. Κλείνει η πόρτα. Σκληρή καρδιά, έξω. Δεν μπορώ να το συγχωρήσω. Μου έχει κάνει εκείνο, μου κατέστρεψε το σπίτι. Μα εγώ ο χριστιανός δεν σκέφτομαι όπως ο άλλος κόσμος. Δεν μπορώ να σκεφτώ εκδικητικά. Ο Χριστός είναι το παραδειγμά μου, η ζωή μου, το φως μου. Ο Χριστός συγχώρεσε αυτούς που τον εσταύρωσαν. Και όχι μόνο τον εσταύρωσαν, τον εράπησαν. Ξέρετε τι προσβολή να σε ραπίζουν μπροστά σε όλο τον κόσμο και να γυρνάς το άλλο παγουλός? Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Βέβαια, και αν δεν το κάνουμε, ο Θεός, εντάξει, θα το ξεπεράσει και αυτό. Αλλά να συγχωρήσουμε τον συνάνθρωπό μας, δεν μπορούμε να μην το κάνουμε αυτό, και να υπάρχει μάνα η οποία να πηγαίνει στην εκκλησία και να πεθαίνει το παιδί της και να μην πηγαίνει στην κηδεία. Το οποίο πολλές φορές. Δεν υπάρχει μία και δύο. Σήμερα γέμισε ο τόπος μανάδες τέτοιες. Γιατί υπήρχαν διαφορές. Λοιπόν, τελειώνοντας τη σημερινή ευαγγελική περικοπή, θα πω και τούτο με το οποίο αρχίζει η ευαγγελική μας περικοπή, Β' Κυριακή του Λουκά, ότι εμείς οι χριστιανοί δεν πρέπει να δίνουμε ελεημοσύνη σε εκείνους
από τους οποίους θα ελπίζουμε να πάρουμε τα ίσια ή και περισσότερα. Εμείς οι χριστιανοί πρέπει να δανείζουμε τους συνανθρώπους μας χωρίς να ελπίζουμε ότι θα τα ξαναπάρουμε. Γιατί αυτό το πρώτο το κάνουν αυτοί που είναι εκτός Εκκλησίας, όλος ο κόσμος. Εμείς σε τι θα διαφέρουμε εάν δανείζουμε και εννοούμε και συγχωρούμε εκείνους που μας δίνουν τα ίσια? Καμία χάρη σε στή και χάρη αμαρτωλή το αυτοποιούσι. Αυτή είναι με πολύ λίγα λόγια η σημερινή ευαγγελική περικοπή και τελειώντας για μια ακόμη φορά ευχαριστώ τη μάνα μας την Παναγία, την επωνομαζόμενη Προυσιώτισσα, μας αξίωσε και σήμερα να απολαύσουμε αυτή την ωραία πνευματική πανδεσία και σας εύχομαι να έχετε μια καλή εβδομάδα. Αύριο με το Πάτριο Εορτολόγιο εορτάζουμε την Αγία Συσκέπη της Παναγίας μας και την Παναγία την Γοργοϊππίκο. Θα έχουμε πανηγυρική Θεία Λειτουργία.